άχρηστος άνθρωπος είσαι. Το παλιολεμέ γύφτο. Σκουπίδι της κοινωνίας. Το Μάρι. Σκουπίδι. Ο άχρηστος. Ναι. Έκανε βρε βρωμόσκυλο. Σταμάτα μωρή Μέγερα. Μέγερας είσαι παλιοχαμένο αλήτη. Αλήτη. Ανέστητο αλήτη. Παλιοανέστητε. Ανέστητε. Ανέστητε. Άκου βρεγουρούνι. Να σε εδώ βρεγουρούνι. Είσαι βρεγουρούνι. Γουρούνι είσαι ένα γουρούνι. Γουρούνι. Είναι με τα κάπτερε μαλάκα. Είναι με τα κάπτερε φουστί. Μπροστά, πάει στα κλάματα. Εγώ πάω στο καθρέφτη μπροστά, γιατί μου καθρέφτη στον εαυτό μου και έχω αυτοεικόνα για τον εαυτό μου. Εσύ αυτοεικόνα που έχεις για τον εαυτό σου είναι άστα να πάνε. Δεν χρειάζεται να σου πω. Δεν χρειάζεται να σου πω γιατί ήδη σε βλέπω από τα μάτια. Δεν χρειάζεται γιατί μετά σε λίγο θα βγαίνει και να κλάψεις από εδώ πέρα. Μπορεί και να πάρει και εβδομάδες αυτό. Κατάλαβες τι γίνεται. Γι' αυτό και δεν κάνει τώρα να σε ρίξω τόσο πολύ χαμηλά. Ήδη είσαι χαμηλά. Δεν χρειάζεται για χαμηλότερα. Θα κυκλοφορήσω εγώ εσένα. Εγώ τα μωρά που κυκλοφορήσει δεν μπορούσα να τρελάσω όλοι να τα δει. Γιατί δεν έχεις τώρα ένα μωρό? Ακούς, σου λέω. Ακούς. Γιατί δεν γιατί ήρθα να βρω γυναίκα, κορίτσι μου γλυκό. Δεν ήρθα να βρω. Αν είναι δυνατόν τώρα. Και με αυτά που λες. Εσύ. Ποια θα κάτσει δίπλα σου? Μα είναι. Ποια θα κάτσει δίπλα σου? Να είναι γυναίκα να της μιλά γάμορφα και ωραία. Καναμπάζω μόνο να κάτσει δίπλα σου. Καναμπάζω. Επειδή δεν γουστάς να καπνίσεις εσύ πρέπει να το βάλεις κιόλας. Τον μπάζω στον εαυτό σου. Τον μπάζω στον εαυτό σου. Στον εαυτό σου πάει. Καταλαβαίνεις. Δεν χρειάζεται τώρα να σου πω. Δεν χρειάζεται να σου πω. Τίποτα άλλο. Μην κοιτάς Γιάννη, εγώ είμαι. Σε ενόχλησα 6 μήνες. Γιατί έχω αραβωνιαστεί Γιάννη? Έχεις αραβωνιαστεί Πόπη. Έχεις αραβωνιαστεί Πόπη. Ναι. Αυτό έχεις κάνει Πόπη. Δεν πιστεύεις ρε Πόπη, δεν κάνεις κάτι, σου λέω σ' αγαπάω. Έχω αραβωνιαστεί. Σ' αγαπάω Πόπη. Έχω αραβωνιαστεί Γιάννη. Σ' αγαπάω Πόπη. Έχω αραβωνιαστεί, δεν θα με καταστρέψεις. Σε 2 μήνες παντρεύω, μη με έγκυος αν δείτε αυτή τη στιγμή. Είσαι έγκυος? Ναι, 3 μηνών. Είσαι έγκυος 3 μηνών? Ναι. Είσαι και ένας Καραγκιόζης. Θα σου σπάσω τα πόδια άμα θα με ξαναενοχλήσεις. Βρε Καραγκιόζη, δεν είμαι κανένας μαλάκας. Όχι πουτάνα εγώ, θα τραπώ. Πούσου μωρέ που δεν τρέπεσαι. Η δουλειά της ήτανε να ανοίγει τα πόδια. Πρώτη φορά βλέπω κόλλο με μουστάκι. Με το που θα με βλέπεις χέζες όπως χεζόσουνα παλιόπουστα. Έλα ρε πουστράκι να σου γαμίσω. Καλά χαμηλώστε. Μ' αρέσει και ο τρόπος, η έκφραση. Ναι, άρχισα και ρεθίζομαι, ναι. Κι άλλα, ναι. Πολύ άντρας, αγόρι μου εσύ. Πώς κράζει το κοράκι, πες μου! Επειδή μας έχει ζαλίσει, πώς πες μου να μάθω! Πώς κράζει το κοράκι? Τόση ώρα θα ακούω. Τόση ώρα, πώς κράζει το κοράκι? Πες μου πώς κράξε! Κάτω, μην τρέπεσαι! Εδώ το έχεις κάτω! Κράξε! Ναι, ας το κόψω, να σκοτώ. Έλα το έχεις, κράξε! Κράξε! Με ενόχλησε. Με τρέλανε, μα δεν μπορώ τώρα, δηλαδή συγγνώμη τώρα. Το κορίτσι ψάχνει για άντρα. Καταλαβες. Και θα βρεις και εσένα για άντρα. Είσαι ευαίσθητος πολύ. Είσαι ευαίσθητος, μου βγάζεις ευαισθησία πολύ και δεν ξέρω, κάτι άλλο ψάχνεις. Δεν μου έδωσες την απάντηση όμως γιατί ήρθες εδώ. Σε ρωτάω γιατί ήρθες στο ζευγάρι της χρονιάς, τι ψάχνεις να βρεις. Βλέπω κάτι άλλο τι θέλεις, κάτι ευαίσθητο έτσι πολύ γκλάμουρ. Δεν ξέρω, κάτι ευαισθησία. Μ' αρέσει και ο τρόπος, η έκφραση. Ναι, άρχισα και ρεθίζομαι, ναι. Κι άλλα, ναι. Πολύ άντρας, αγόρι μου εσύ. Τι παίρνεις εσύ. Αυτό που κρύβεις, βγάλ' το. Αυτό που κρύβω βγάλ' το. Άμα το βγάλω. Βγάλ' το λούλι μου, βγάλ' το λούλι μου. Αυτό που κρύβεις. Μην το κρύβεις, είσαι ευαίσθητο αγοράκι, βγάλ' το. Βγάλ' το να χαρώ εγώ, βγάλ' το αυτό το ευαίσθητο. Μην το κρύβεις. Σε παρακαλώ. Σε είδα να σου πω, σε έχω δει κάπου, Μ' αρέσουν πολλοί άντρες που κάνουν σοου, έχουν φοβερή πλάκα. Αυτό, κάνε μου. Κάνε μου σοου, κάνε μου στριπτής. Κάνε μου ό,τι θέλεις. Κάνε μου το κορμί σου, αγόρι μου! Αγορίνα μου! Κάνε μου στριπτής για πάρτι σου, μην τρέπεσαι. Λοιπόν, Βασίλη, κάνε μου λίγο τη χάρη να ηρεμήσεις. Θα σου πω, σε έχω δει σε άλλη εκπομπή. Γι' αυτό στο λέω. Τι έλα. Τι φωνούλα είναι. Κι εγώ σε έχω δει. Πω, παντρική φωνή. Να σου πω, ξέρεις τι δουλειά κάνω εγώ. Το ξέρω, ναι, δυστυχώς. Μπράβο. Αχρίαστο. Δεν σ' αρέσουν οι πετατζίδες. Έτσι έχω μάθει. Πετατζής είσαι. Σε βάλω βόλτα να σε πάω με την ταλίκα βόλτα. Όχι με την ταλίκα βόλτα να σε πάω. Οι ταλικέρδες δεν σ' αρέσουνε. Σε πάω μια βόλτα με την ταλίκα. Είσαι ευαίσθητος. Ευαίσθητος πολύ είσαι. Λούλη μου εσύ. Να σου πω κάτι. Είσαι πολύ ευαίσθητο αγοράκι. Παρακαλώ. Να σου πω κάτι. Να μου λες,
η άλλη φωνή σου κάνει, δηλαδή άμα σου μιλήσω. Να μιλήσει με την κοπέλα, τι να πεις, για μίλα. Το συγκεκριμένο καρτούν που βγαίνει τι είναι? Λοιπόν, καταρχάς να μην Λούλη μου, εσύ! Βασίλη, κάνε μου τη χάρη καταρχάς να μην προκαλείς και εσύ τον Κωνσταντίνο. Όχι σία μου, δεν προκαλώ. Να και στο σκοτάδι και στο καπό να τη στείλω πάνω στον εμμητό, θα τη στείλω. Να την μπουμπουλήξω. Τι δεν μου λες μπορείς να κάνεις παιδιά στα χρόνια σου? Αλέτρα, σκέτε εδώ. Με ένα ψέκι καλό το τρίδημα. Θα τα κάνω εγώ στους 6 πρωταγωνίστρια. Ξέρεις πόσες σεξουαλικές εμπειρίες είχα εγώ? Είσαι σεξ, είσαι καλό κορίτσι. Όπως λάκι δεν σε βλάκι, το ξέρεις έτσι. Οι κύριοι τι είναι εδώ πέρα οι δύο? Λοιπόν, το Σαμίρ δεν ξέρω αν το γνωρίζεις, είναι η πρώτη σχέση. Το ξέρω, τον είδα φωτογραφία, είναι της κυρίας η καινούργια σχέση. Είναι παλιά σχέση. Παλιά μου είναι. Άλλος καραφλός ήταν ο άλλος. Σταμάτα, ήταν αυτός. Ο Μοχάμεντ Ρατζά ήταν. Ρε σταμάτα. Καταρχήν οι φωτογραφίες του Σαμίρ είναι στο σπίτι μου. Εχθές ορκιζόσουνα ότι ήθελες εμένα. Αλήθεια είναι. Λοιπόν, εμείς οι δύο έχουμε τελειώσει. Δεν σε θέλω, το καταλαβες? Σε παρακαλώ. Ρε δεν παρακαλάς, παπάδες να παρακαλάς. Στέφανε, ο Κώστας δεν έχει κάνει τίποτα με τη Χριστίνα. Δεν με ενδιαφέρει η Ισία. Για μένα αυτή η κοπέλα έχει τελειώσει. Αυτή λέει, ήρθα εγώ και ζήτησα σε γάμο και λέει τα έχω με έναν Στέφανο. Ναι. Αυτό ήταν και εμένα. Εγώ είμαι με έναν Στέφανο, δεν είδες στην εκπομπή. Πώς ήρθες εδώ, στα καλά καθημένα. Ναι, μπράβο, δεν τη θέλω. Άφησε. Σε παρακαλώ, μην μιλάς έτσι στον Κώστα. Γιατί μιλάς έτσι στον Κώστα, Χριστίνα? Δεν είσαι. Σταμάτα ήρεμα να μιλάς στον άνθρωπο. Είμαστε τρεις τώρα. Ο άνθρωπος είναι από μακριά. Τι του μιλάς έτσι? Ήρεμα. Θες να κάτσεις κοντά εδώ που τρέξεις, κάτσε εδώ, εγώ θέλω να σου πάρω σμάρτα. Κυρία Σία, τον κύριο Μάη δεν τον θέλω γιατί δεν τον ξέρω καταρχήν. Αφήνω ένα παραθυράκι ανοιχτό αν ο Στέφανος με απορρίψει και αυτόν εδώ τον είχε την ημέρα. Μετανιώσει, όταν το μετανιώσει και ερωτευτεί μια άλλη, γιατί έτσι γινότανε. Έτσι γινότανε. Και αυτός εδώ πέρα έχει βάζει νύχημα στα χέρια του και είναι καθαρός ο κύριος έλεγε. Τέρμα μου έκανε, μόλις της έδινε δρόμο, μετά πάλι τα ξανά φτιάχνε με μένα. Μέχρι που ερωτευόταν μια άλλη και αυτή η δουλειά γινότανε. Μέχρι που ο Στέφανος να βρει το καινούριο έρωτη της ζωής του και μου δώσει μπουλό, δρόμο, συγγνώμη για την έκφραση, μου δώσει κλωτσιά και το μετανιώσει και δεν με θέλει πλέον. Υπάρχει και ο κύριος Μάης σαν παραθυράκι ανοιχτό, δηλαδή για ρεζέρβα. Μετά τον κύριο Σαμίρ έχω κόψει μαζί του γιατί είναι σεξομανής και θέλει 24 ώρες το 24ωρο. Εγώ δεν είμαι μηχάνημα, ούτε σκεύος Σιδώνης, ούτε... Να σας πω εγώ, ο πατέρας Σπυρίδων Τσάκαλος. Να σου πει ο παπάς τα αυτή. Σας παρακαλώ πάρα πολύ όλους. Κύριε Ιμπραήμ. Δαιμονισμένε. Παρακαλώ. Είσαι ημίμλακας, γι' αυτό δεν σου λέω τίποτα, δεν τι είσαι εσύ. Τίκο και φύγε από τον άνθρωπο. Βγάλει τη σκουφί από το κεφάλι γρήγορα. Βρωμερό σκουλίκι. Και δεν σε φοβάμαι. İşte ki selamı mübarek duayı okurları diriltirdi. Πες μου εσύ ποια διάβαζε ο Ιησούς Χριστός θα σου ταρέσει τον πεθαμένο Ιησούς. Εσύ, δεν το πάτσι να πάμε μωρή πουτάνα να συναπρίσει. Να βάλω μέσα. Βάλτε διαφημιστικά. Η Λιάννη έχει βγάλει ένα βιβλίο και πήγε μια μέρα αυτή. Δες την μετά τι κάνει. Τη βλέπεις αυτό? Έτσι έγινε διάσημη. Κανονίστε την πορεία σας κι εσείς. Θα παίρνει τον πατέρα μου στο σπίτι τηλέφωνο κάθε μέρα και του λέει θα γαμίσω εσένα, θα γαμίσω τη γυναίκα μου. Σας παρακαλώ. Και του λέει θα γαμίσω εσένα, θα γαμίσω τη γυναίκα μου. Σας παρακαλώ. Κύριε Μπαντουβά, είστε βουλευτής και λέτε αυτά τα πράγματα. Στον αέρα είμαστε. Όχι, είμαστε στο φεγγάρι. Σας πήραν, δεν σας ενημέρωσα από το κοντρόλ, είμαι υποχρεωμένος να το κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Υπάρχει μια απάντηση της κυρίας Αρβανιτίδη και θέλει να πάει στον Άριο Πάγο για την υπόθεση της αναγνώσης του παιδιού. Εγώ είμαι δικηγόρος της πλευράς Αρβανιτίδης. Ναι, λοιπόν, προφανώς με έχουν εκθέσει δημοσίως όλοι όσοι βρίσκονται στο κοντρόλ. Σας ζητώ συγγνώμη κύριε Κούγια, να είστε καλά. Είναι απασχολημένος αυτή τη στιγμή. Αφού εσείς είστε. Ορίστε. Εσείς δεν είστε. Δεν είμαι εγώ κύριος Ζαλούδας. Εσείς ποιος είστε?
Ναι, μ' ακούτε? Ποιος είστε, κύριε? Εγώ είμαι ο οδηγός του. Οδηγός του είστε, έχει και οδηγό ο κύριος Ιατούρας? Εσείς ποιος είστε? Εγώ ποιος είμαι? Ο Θεός. Θέλεις το τηλέφωνό μου? Άμα είναι να του πω να σας πάρει. Έλα, κλείστονε. Πρώτο, διαψεύδω κατηγορηματικά ότι μίλησα ποτέ ο ίδιος. Δεύτερο, διαψεύδω κατηγορηματικά ότι μίλησε κανένα γνωστός μου ή κανένα μεσάζων ή ότι έχω μιλήσει με κανένα διάμεσο. Μήπως αύριο αλλάξει άποψη. Τρίτον, λέω ότι έχω πάει 2 φορές στον ανακριτή και ουδέποτε μου τέθηκε τέτοιο πράγμα, ουδέποτε με ρώτησε. Τέταρτον, σε καταγγέλλω ότι λειτουργεί σαν κυπατζής στη συγκεκριμένη περίπτωση προκειμένου να συνεργαστείς με άλλους για να κάνετε αυτό που κάνετε. Και βέβαια να αποκαλύπτω στον ελληνικό λαό ότι αυτή η εφημεριδούλα η οποία βγάζεις παίρνει τις μεγαλύτερες κρατικές διαφημίσεις από οποιαδήποτε άλλη. Είναι χρόνια τώρα που κάνεις αυτή τη δουλειά. Είναι άξιος το μισθό σου. Είναι άξιος το μισθό σου και η βρωμιά σου. Από πάνω μέχρι κάτω η εφημερίδα σου είναι λειτουργεί σαν κυπατζίδικη. Μην με κατηγορείς. Εγώ σε καταγγέλλω και είναι απλώς επειδή είσαι αυτός που είσαι, σου υπενθυμίζω ότι η δική σου εφημερίδα λοιπόν, η δική σου εφημερίδα είναι... δεν πήρα μίζες, εσύ πήρες τις μίζες. Παίρνεις τις μεγαλύτερες κρατικές προμήθειες από οποιοδήποτε άλλο. Τηλεφωνείς σε υπουργούς και ζητάς χάρη για να πάρεις δουλειές για την επιχείρησή σου και τις εκτυπωτικές δραστηριότητες. Αυτά τα ξέρεις ο κόσμος. Οι εκτυπωτικές δραστηριότητες είναι με διαγωνισμούς. Σαν κυπατζής εκβιαστής και θέλω να σου πω και το εξής, ότι είναι η δική σου εφημερίδα η οποία έγραφε ότι δεν έχει γίνει... ότι δεν υπάρχει κανένα στοιχείο του. Λοιπόν, στο τέλος θα αποδειχθεί το τι είσαι. Είναι ντροπή σου να λες τέτοια ψέματα, είναι ντροπή σου να έχεις πρωτοσέλιδα σαν δημοσιογράφος ότι τάχα μου κάποιος μου είπε καλά τα Τριανταφυλόπουλος. Τι είπε ο συνεταίρος σου? Και είσαι δημοσιογραφικά ένας καραγκιόζης και μισός. Тихо, спокойно, да. Что сердишься? Придурок. Скотина, гадина вообще, поганая. Я говорил, тут придурок. Я не Да сам ты давай. контролируй. Пошел ты сам. Зачем мою дочь позвал? Тихо, Έχετε δει οι περισσότεροι σε κάποια κανάλια πίκολα αυτό το παιχνίδι με τις δύο εικόνες, όμοιες εικόνες, που έχει και δύο διαφορές, οι οποίες διαφορές είναι τόσο κραχτές, τόσο χτυπητές, που τις βλέπει ακόμα και ο Ανέστης Βλάκος με το πορσελάνινο το μάτι. Άλλα κανάλια δεν έχουν τις δύο εικόνες όμοιες με τις δύο διαφορές, έχουν παροιμίες και λέει η παροιμία: το φρονίμον τα παιδιά πριν πεινάσουν και έχει τελίτσες. Και παίρνει ο Βανταδόρος και λέει: το φρονίμον τα παιδιά πριν πεινάσουν, το βρήκα, λέει τι, πάνε για μπάνιο. Άκου ρε πούστη, άκου ρε πατέντα, άκου φόρμουλα. Βγαίνει ο επόμενος: το φρονίμον τα παιδιά πριν πεινάσουν, κλάνουν, λέει ο άλλος. Ζωγαδιάζεστε κυρία Κομπρέσα και δώσε τηλέφωνο να πει το μαγειρεύουν. Και παίρνει τα παπαριά μου. Αναμονή, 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 αναμονή. Τι πράγμα είναι αυτό, ρε? Πού καταντήσαμε? Κάποτε στην Ελλάδα πληρώναν οι Έλληνες το μουνί. Τώρα πληρώνουν και αναμονή. Για καλά, φίλε. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Σωστά τα λες, αλλά... άντε για να μίσου. Όχι, πριν πάω στην άλλη γραμμή. Πολλές φορές αυτό το αντεπηδί το αντιπαρέθει με χιούμορ, λέγοντας έφυγα κιόλας, έτρεξα κιόλας. Αλλά είναι τις στιγμές που δεν πάει άλλο. Αλλά δεν μ' έκανε πήρε τηλέφωνο για να μου πει θα πάω να πηδηχτώ.
Και σε ρωτάω, εσένα που πήρες πριν από δευτερόλεπτα τηλέφωνο, είσαι τηλεθεατής και παίρνει κάποιος και μου λέει αντίπηδί σου. Και εσύ βλέπεις, τι θα πεις μέσα σου για αυτό που πήρε? Θα του πεις μπράβο ή θα πεις καλώς το μαλάκα? Γεια καλά φίλε. Έλα, γεια σου Γιώργο. Γεια σου. Άκουσα πριν που είπες για τον Ολυμπιακό. Ναι. Που είπες ότι έκανε κακή διαχείριση του υλικού. Όχι, κακή διαχείριση της κατάστασης του αγώνα. Καλά, εγώ πιστεύω ότι είσαι άμπαλος. Βεβαίως, και μπορεί να το πιστεύεις αυτό, καθένας έχει τη γνώμη του. Να ακούσουμε... Είσαι άμπαλος διότι η Ρεάλ είχε απίστευτη σούφρα. Πώς? Είχε απίστευτη σούφρα η Ρεάλ. Μάλιστα. Δεν μου λες τώρα, μιλώντας εσύ έτσι, περιμένεις ο κόσμος να σε πάρει σοβαρά? Γιατί να μην πάρει σοβαρά? Ξέρω, τι ευκαιρίες έχασε ο Ολυμπιακός? Άκουσε με. Κλείσε το τηλέφωνο. Κλείσε το τηλέφωνο. Πήγαινε στον καθρέφτη. Και πες. Τι είπα τώρα στον Γεωργίου που βγήκα? Είπα αυτό και αυτό και αυτό. Του είπα ότι είναι άμπαλος και το πιστεύω. Ναι, άλλο σου λέω τώρα. Πήγαινε στον καθρέφτη. Κοίτα, τη μάπα σου κατευθείαν και πες με ετοιμότητα. Τι είπα στον Γεωργίου? Δεν είπα, έχω καθρέφτη, έτσι να μου πεις είπα αυτά που είπες, τα ξέρεις τι είπες. Και ρώτα με ετοιμότητα τον εαυτό σου. Οι δυο σας, να μην σε ακούει άλλος. Για να μην ξεθείς. Και ρώτα τον εαυτό σου με ετοιμότητα. Μήπως είμαι μαλάκας? Δεν έχω καθρέφτη. Μήπως είσαι εσύ μαλάκας? Είμαι ρε μάγκα, για χαρά. Για χαρά φίλε. Ναι. Έλα. Γιώργο. Ναι. Εγώ μιλάω. Βεβαίως. Είμαι ο Κώστας από Μαρούσι. Γεια σου Κωστή. Λοιπόν, έχω μια πορεία που θέλω να μου τη λύσεις. Έτσι. Γιατί ρε Γιώργο δεν φτιάχνεις τα δόντια σου εδώ και τόσο καιρό? Άμα φτιάξω τα δόντια μου, ναι, θα σε δαγκώνω. Έχω ένα καλό δοντίατρο στην Αιωνία, αν θέλεις πάντως. Θα σε δαγκώνω στην πλάτη, δεν συμβαίνει. Λες. Είσαι ξαδοντιάρης έτσι. Να σου κάνω μια ερώτηση. Πες. Πήρες τηλέφωνο να πεις αυτή τη μαλακία. Ναι. Πληρώνεις τώρα. Έχεις την εντύπωση ότι τώρα κάνεις κάτι το ωραίο, κάτι το έξυπνο? Ναι, μου αρέσει αυτό που κάνω. Σου αρέσει? Ναι. Σου αρέσει τίποτα άλλο? Να σε βλέπω. Είσαι σαν κενόνα, γι' αυτό. Σαν κενόνα με κράνος είσαι. Πόσο χρόνο είσαι? Πόσο? Αυτά. Πόσο είσαι? 29. 29. Πόσες? Τι πόσες? Την ημέρα. 5-6. Να τις εκατοστήσεις. Ευχαριστώ. Όμοιος ομοίο αεί πελάζει. Αφήστε δε αυτό το αδερφάτο των υποτών που είχε μαζευτεί χθες στην Αθήνα. Και πώς τα λιόταν αυτό? Τι έγινε χθες? Τι έγινε χθες? Όλες οι αδερφές της Ευρώπης μαζεμένες εδώ ρε. Άμα ο άλλος, αυτός που έκανε μαζί με τη Δυσσέα τα κοντοπούλια, μακρυπούλια, κοντοπούλια, δεν ξέρω πώς λέγεται. Κοντοπούλια, ναι αυτή. Που έκανε να πούμε την παρουσίαση. Τι αδερφάρα είναι αυτή ρε. Και να λέει από το μικρόφωνο, άκου μου ρε η Αντούλα, βλέπω την Αντούλα. Ξέρω πως τι πιάστηκε με γάμο την τρέλα μου να. Γελάτε ρε. Πολύ Καπουτσίδης, Καπουράνης, ο παλιός του Παναγού, Κατσουράνης της ΑΕΚ. Άκου λέει Καπουτσίδης. Τι είναι αυτά ρε. Τι αδερφά το μαζεύτηκε ρε. Έχετε να μας κάνετε με τα άλλα δολιανά. Τι πάτη είναι αυτή ρε. Σαν πολλά αυτοκινήτου, έχεις κάτι τιμόνια στον κιλά. Σαν γερμανικά κράνη ρε. Τρομερό πράγμα. Με πήραν τηλέφωνο. Κάποιος δικός μου κολλητός. Αξιόπιστος και αρσενικός. Κολλητός της Ανούλας. Την οποία γνωρίζω εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και πήγε κοντά για συμπαράσταση, γιατί μπορεί αυτός ο κολλητός της Ανούλας να μην πάει την Ανούλα σαν τραγουδίστρια, να ήταν εναντίον της άποψης να λάβει μέρος στο διαγωνισμό,
Αλλά επειδή δεν πουλάει τους φίλους του, την κρίσιμη στιγμή πήγε κοντά της για υπεράσπιση, για συμπαράσταση. Και μόλις τελείωσε αυτή η ιστορία, πήρε τηλέφωνο. Και μου λέει τι γίνεται εδώ. Τι γίνεται εδώ, άμα δεις τι γίνεται έξω μέσα στο Βάκα, έξω και μέσα στο Βάκα, να τρελαθείς. Όλο το αδερφάδι των υποτών, τηλεκριτική, γι' αυτό ο Τιμογιαννάκης. Τρία κακνά της κακνήσια πικέρματα, καλσόνα, βέλε μουτσά. Νομίζω κι εγώ. Εγώ δεν ξανακαταπιέζουν, παιδιά. Θα φύγω την Κυριακή. Θα κάνω μαντέρα σήμερα στο σπίτι. Don't do it, my friend. Πήγαινε στο σαλόνι και λύσαξε, παιδί μου. Παντού θα λύσαξω, όλα τα δωμάτια. Ναι, αλλά άμα σκοτώ και σου πιάσει τις μπάτσες, μετά μην γλάψεις. Μπάτσες θα σκοτείς να πιάσει την αδερφή σου, τον αδερφό σου. Ναι, άμα όμως κάνεις αυτό το πράγμα όπως το λες και με αυτόν τον τρόπο που το λες, εγώ προσωπικά θα σε πλακώσω αν δεν σου πω μία, δύο, τρεις. Με φόρα όμως για να πάρεις και φόρα. Με φόρα πάω. Believe me. Believe me. Θα ζαστηθώ. Όχι, αλλά άμα το κάνεις έτσι, δηλαδή κατά αυτόν τον τρόπο. Κάτσε, σε παρακαλώ. Εγώ σε παρακαλώ πολύ. Δηλαδή με συγχωρείς. Τι πράγματα τώρα είναι αυτά, σοβαρή κοπέλα. Σοβαρή κοπέλα κάνουμε και πλάκα. Τώρα, αν δεν έχεις χιούμορ, ποτέ δεν το έχω κάνει. Άντε να γελάσω και να μου κάνουν παρατήρηση. Κουλάρε λίγο, γιατί μας έχει ζαλίσει λίγο τα ομπαλά. Είσαι καλή ηθοποιός και πείθεις. Τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Εγώ σου έχω ζαλίσει τα ομπαλά. Ναι, ρε, Δόμνα. Μερικές φορές δηλαδή, άμα δεν καταλαβαίνεις, κάτσε να δεις και μετά. Ναι, μιλάς και χειρότερα. Μιλάς και χειρότερα. Γενικά, μιλάς και πολλές φορές. Και σε βίντεο, αγάπη μου, που τα έχουμε μιλήσει. Θα μου πεις μια συγκεκριμένη. Σε βίντεο. Σε κανέναν δεν έχω πει μου ζαλίσει τα ομπαλά. Ναι, δεν το έχεις πει. Ναι, ούτε μπούλος το έχω πει σε κανέναν, έτσι. Έχεις πει και τα δύο. Στην τρίτη καίγεσαι. Αυτό έχω να σου πω. Καλά, Δόμνα μου, εντάξει, μη μας σκοτίζεις τώρα. Μη μας σκοτίζεις, καλό. Αλλά όχι να μη μας σκοτίζεις όμως, γιατί βαριέμαι πάρα πολύ. Γιατί δεν έχεις. Σ' ακούω όλη μέρα, αλλά δεν θέλουμε να σ' ακούμε συνέχεια. Καθώ με φόρα σε πλακώσω, ξαφνικά έχω το... Πήρες μια απειλή, λες ότι θα το κάνω στο σπίτι σου, λέω σε παρακαλώ πάρα πολύ μην το κάνεις και μου διάφορα. Έχεις άδικο τώρα, έτσι. Παιδιά, σταματήστε τώρα. Ναι, εντάξει. Βαριέμαι πάρα πολύ. Πας σπίτι και αρχίσεις ξέρω και κάνεις πλάκα και λίγο και είσαι κάθε συζητάς και τέτοια. Είναι ο καθένας έχει τη δική του διάθεση και όλοι είναι το ίδιο πιεσμένοι. Συγγνώμη. Με ντρέπεσαι, έλεγα να σου σκάσω ένα μπουκέτο, θα είναι όλο δικό σου. Έντρες λέει πιο cool. Πολύ χιδέα, ρε Κωσταπά. Πολύ χιδέα. Σαν άντρας και χειρότερη. Νομίζω ότι χρησιμοποιήσεις τη σωστή έκφραση. Πιο μονόχρωτη η προσωπικότητα ενός άντρα από μιας γυναίκας. Μια γυναίκα μπορεί να εκφραστεί με πάρα πολλούς τρόπους. Συγγνώμη, πά. Σου είπα ότι είμαι άρρωστη. Μην άρρωστη, ναι. Δεν μπορώ να κουνηθώ, ρε. Εγώ σε σπάω στον Πέρι. Αφού λέω να φύγει ο Πέρι, σε σπάω, ρε, πώς θα. Αχα. Αν πας και τη λογοδιά μου. Δεν έχει τίποτα φιλικό απάνω της. Πλέον δεν μπορεί να μιλήσεις σε τέτοιο επίπεδο. Εγώ τελικά αποφάσισα μετά το σημερινό που έγινε πρωτού να μην την ξαναμιλήσω. Δηλαδή θα προσπαθήσω να μην την μιλάω, παιδί μου, να μην... Κι εγώ έτσι κάνω, αυτό κάνω. Άμα εσύ είσαι στόχος και δεν καταλαβαίνεις 5 πράγματα. Αλλά ακριβώς. Δεν μας άεπος. Ναι, μπορεί να φαίνεται ότι εγώ πειράζω, από μέσα του δεν ξέρει τι είναι. Με βρίζει κι αυτός. Έτσι μιλάμε άνθρωπο. Λίγο πλάκα να κάνω. Ο Περί είναι 32 χρονών, κατάλαβες να την πω, θα μου την πει κι αυτός, θα την ξαναπώ. Κάνεις τη λέω, δεν έχεις ιδέα ποιος είναι τη λέω, εντάξει. Και ρισκάρω και το ενδεχόμενο να σηκώσει και να μου ακούσει καμιά μπάτσα, ας πούμε, να κάνω καμιά βόλτα, αλλά δεν με ενδιαφέρει, να χαίστηκα, ξέρεις. Εδώ θα φας φαλιάρα και θες μια εβδομάδα στο κρεβάτι, τη σκάσει τώρα. Και μου λέει, και άρχισε να βρίζει. Δεν σταμάτησε για τίποτα, μιλάνε για φρέσιμο, Και τα πόδια και τα χέρια μαζεμένα θα τα κόψω μαλάκα. Γαμώτο. Έχει, με την αποφύγηση. Αχ, Χριστέ μου. Περιγλήτης μπύρας πίσω. Να πούμε ότι η ψηφοφορία έχει κλείσει, για να μην επηρεάζουμε και την ψηφοφορία. Έχει τελειώσει η ψηφοφορία, υπάρχει ήδη το αποτέλεσμα. Έτσι μιλάς για μένα, αυτό την πλάτη μου. Να κάτσω εδώ πέρα. Δεν θες να κάτσεις δίπλα στη Δόμνα? Δεν έχω πρόβλημα, η Δόμνα είναι... Τι είναι αυτό? Δεν ήταν
γενικό για τη στιγμή. Αυτό το χαρίζω για τα καλά σου λόγια. Ότι υπάρχει καταρχήν τρόπο. Πάμε. Μην το πατάς στον άδος να ξεκινήσει. Θα πατήσει μόνο του. Ας το έξω για να μιλήσουμε. Μπράβο, τώρα. το φτάνει. Λοιπόν, πάτω. Δεν σταματάει, δεν το κάνω. Παρακαλώ πολύ, θέλω λίγο να μου εξηγήσει, Περικλή, Ναι. τι γίνεται με τη Δόμνα, γιατί εδώ βλέπουμε μια κατάσταση λίγο έκρηθμη εντός του σπιτιού. Παιδιά, δεν ξέρω. Υπάρχει λόγος τώρα να μιλάμε. Ασημινάκη, να σου πω. Σου είπα πάρτο το ρημάδι στο σταματάει, είπα να κάνω την πλάκα, λύσαξα. Έπαιξε και το σήκωσε ο κλόουν. Λιποθύμησε αυτά που ακούει. Έχει πεθάνει στο γέλιο. Λοιπόν, τι γίνεται με τη Δόμνα, λέει, δεν είναι και εκεί έκανες παράπονα και μέσα στη νύχτα δεν της τα έλεγες και μπροστά της, πού να της τα πεις μπροστά της. Δεν είναι καθόλου φιλική η Δόμνα, είναι χυδαία, σαν άντρας είναι και άλλα τέτοια. Ναι. Τις πήρες πίσω. Η αλήθεια είναι ότι είχαμε στο λεωφορείο μια έτσι διένεξη άτσαλη, θα έλεγα. Αλλά εξηγήθηκε προχθές κάτι πήρες και τα βρήκαμε μετά στην τουαλέτα. Όχι αυτό που νομίζετε. Θέλεις να επαναλάβεις παρακαλώ πώς το είπες αυτό? Τα βρήκαμε, λέω. Όχι το πριν. Πιο πριν. Το εξηγήθηκε κάτι πήρες. Ναι, μου εξηγήθηκε κάτι πήρες. Για να μην βρίζεις πρέπει να δίνουμε μπυρές. Εγώ εξηγήθηκα τις πήρες, όχι ο Περικλής εμένα. Α, εσύ του εξηγήθηκες και πήρες. Και έχεις και παράπονο, ρε Περικλή. Δεν έχω, μετά τα βρήκαμε σου. Της ξέχασε η παραγωγή στο ψυγείο και εγώ δεν φώναξα κανέναν άλλον τον Περικλή που έλεγε ότι αχ, θέλω να πει μια μπύρα. Κατάλαβες? Και με βρίζει. Και μετά τα είπαμε κανένα 45 λεπτό και τα βρήκαμε. Αλλά η αλήθεια είναι πρωτού δεν μου καθόταν να τη μιλήσω. Ναι, έτσι. με συγχωρείς όμως, αλλά εντάξει, εγώ σου έχω πει 2 μπινελίκες. Εσύ μου έχεις πιάσει ότι υπάρχει πάνω μου. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Έτσι. Είναι αλήθεια. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Έτσι. Να λέμε για τα πράγματα με το όνομά τους. Γιατί βλέπετε 10 λεπτά και εμείς ζούμε 24 ώρες εκεί μέσα. Έτσι. Θα σου κόψω πάλι την καλημέρα, μου φαίνεται. Να μου την κόψεις και καλά θα κάνεις. Εσύ σαν πανόρθωτη, ρε παιδί μου. Πάντως η Δόμνα μπορεί να τα λέει έξω από τα δόντια. Μουσική σχολή. Τι πράγμα? Συγχαρητήρια, μουσική σχολή. Εγώ μπορώ να σας πω και κάτι άλλο. Πολύ ωραία μουσική σχολή, έτσι, μπράβο. Τι σας ενοχλεί, κύριε Μουρατίδη, η ύβρις, ο τρόπος που εκφράζει τη Δόμνα αυτό είναι τι? Κοιτάει και εμένα τον άγρια, όλο και αυτό. Τι? Παρακαλώ. Τι έγινε? Το είπε πολύ σιγά. Αυτό δεν μπορώ να το επαναλάβω. Τι σας ενοχλεί ακριβώς, κύριε Μουρατίδη? Μη συνεχίζεις εσύ πάλι, μη συνεχίζεις. Ναι, να μην το ρωτήσω. Κάλε, κλείστε του το μικρόφωνο και μη συνεχίζεις εσύ. Αυτό που ενοχλεί και εσάς. Εμένα τι με ενοχλεί? Τι? Α, εσάς τίποτα δεν σας ενοχλεί? Όχι. Καλά. Κάτι συνεχίζει, τι νοιάζει. Κάτι άλλο που θέλω να πω, με τρώει από χτες και θα το πω σήμερα. Μερικοί από εσάς στο στόμα τους έχουν ένα βόθρο. Δεν ξέρω. Εγώ είμαι μία από τους μερικούς. Ναι. Άντε και να πάνε. Ένα μαχαίρι γαμώ την μου. Γιατί θα γίνουμε εντάξει. Άντε και να γίνει της π***ας. Για το της αλληλίας. Θα τις π***ας. Εγώ σας στηρίζω κιόλας. Γιατί π***ας εμένα δεν περνάνε. Κάθε βράδυ γαμ***τε να πούμε. Όχι, δεν με κάψε. Εάν θα ξανακούσω οποιαδήποτε λέξη που να έχει τέτοια σχέση με πράγματα και βρυσίδι, όποιος την έχει πει την ώρα που τη λέει, πάει στην έσοδο, θα πει ευχαριστώ πολύ, μου έχει πει ο κ. Μεταξόπουλος ότι πρέπει να φύγω. Ναι, εγώ όμως αυτό για να το κάνω δεν μπορώ. Το βρωμό στο μάσο να το κλείσεις. Τι να κάνω, έχω κι εγώ ένα ελάττωμα. Είναι πάρα πολύ άσχημο. Το λέω. Το ξέρω την Εγώ ξεκαθαρίζω τη θέση μου. Και δεν εκθέτετε τον εαυτό σας, γιατί σας δεν σας ήξερε ούτε η μάνα σας. Εκθέτετε εμάς, που μας ξέρει και η μαμά μας και ο μπαμπάς μας. Η προσωπική σας άποψη είναι αυτή. Ακριβώς. Να μην σε ξανακούσω να βρίζω όμως. Μπορεί να το βελτιώσω λίγο, αλλά να μην βρίζω καθόλου δεν γίνεται, γιατί και εγώ πρέπει κάπως να εκτονωθώ. Δεν θα εκτενείς με το βρυσίδι όμως, Δόμνα μου. Κάνω γυμναστική, πηγαίνω, έρχομαι, κάνω ράνο, αλλά και με αυτό με εκτονώνει. Δηλαδή, εντάξει, τι να κάνω. Ναι, είσαι σε τηλεόραση όμως, δεν είσαι σπίτι σου. Το φόρμα που το φορέσεις εσύ.
Όχι, γιατί είναι πολύ μακριά από αυτό που θα πέσει καλά πάνω μου και το ξέρω, δεν είμαι. Εγώ δεν το ξέρω από ό,τι έχει γίνει στους ανθρώπους να δίνω και ποτέ δεν ξέρω μαθηματικούς δοντημένους. Εσύ το ξέρεις από τα πριν. Κάνε μου τη χάρη να φορέσει το ρούχο αυτό και θα δούμε τι θα γίνει μετά. Μπορεί να έχεις δίκιο εσύ, μπορεί να έχω δίκιο εγώ. Πήγαινε και ντύσου. Αυτά. Συμφωνώ μαζί σου, αλλά αυτά. Πήγαινε ντύσου. Ας τον διάλογο, φύγε από δίπλα της. Λοιπόν, εντάξει, εγώ παίρνω την ευθύνη. Σας ζητώ 1000 συγγνώμη. Συγχαρητήρια για το ρούχο γιατί είναι εξαιρετικό. Αν δεν έχετε κάτι άλλο για μένα, είμαι αναγκασμένη να φύγω. Δεν θα πας πουθενά. Αν βγεις από αυτή την πόρτα, θα πάρεις απουσία. Αν βγεις από αυτή την πόρτα, θα πάρεις απουσία. Με πειράζει πολύ λιγότερο για το ότι ξεκινήσαμε τόσο ωραία και δεν μπορέσαμε να τα βρούμε στην πορεία. Σκασίλα μου μεγάλη για την απουσία και να είμαι ξανά προτινόμενη, εγώ αυτά μόνο. Δεν θα βγεις από την πόρτα αυτή. Ωραία, θέλετε να κάτσω να ακούσω το μαθημάτικα. Θα καθίσεις και θα κάνεις αυτό που σου λέει ο καθηγητής σου. Θα βάλεις αυτό το ρούχο. Όχι, δεν το βάζουμε το ζόρι. Καλά. Και εγώ δεν ήθελα σε εσάς ειδικά να έχω αυτή τη συμπεριφορά. Άστα αυτά. Πάρα πολύ καλά. Αυτά αλλού. Όχι σε μένα, ναι. Εντάξει. Αυτά τις μαλαγανιές και τέτοια να πας να τα κάνεις σε όλες τις μαλαγανιές που λες. Τότε σκέτο όχι. Λοιπόν. Να φύγω και να πάρω απουσία. Όχι! Θα κάτσεις εκεί. Ευχαρίστως. Όσο να τελειώσει το μάθημα. Ευχαρίστως. Εγώ δεν είπα όχι σε αυτό. Αυτό δηλαδή πρώτη φορά μου έτυχε ο άνθρωπος να μην θέλει να βάλει μέσα εδώ ρούχο και να μου λέει τσαμπουκά όχι. Και να μου το παίζει και καλός επίτε από την αρχή. Προς δήθεν δηλαδή. Γιατί όλα αυτά που έχεις κάνει είναι δήθεν. Όλα είναι δήθεν. Οι αγάπες και τα τραγούδια και τα λουλούδια και όλα αυτά που μου λες είναι αηδίες όταν μου λες όχι, δεν θα βάλω το ρούχο. Κατάλαβες? Κατάλαβες? Γιατί άλλοι που μου κάνανε τσαμπουκάδες και μου λέγανε καυτά και τα λοιπά, τουλάχιστον ήταν ειλικρινείς. Ενώ εσύ μου παίζεις ότι με αγάπη προς αυτό. Έχουμε συνεργαστεί 3 μήνες. Δεν έχουμε συνεννοηθεί τίποτα. Και έχω πει 2 φορές όχι και τη μία μέρα ερωτηματικό. Συνέχεια, μία μέρα έβαλες αναφιλητά γιατί δεν ήθελες ένα ρούχο. Μια άλλη φορά σηκώθηκες και έβαλες το ρούχο που σου φέρα εγώ, έβαλες το δικό σου. Με δικό σου τσαμπουκά. Την τρίτη φορά μου είπες δεν μποράω. Ποια είσαι εσύ δηλαδή και είναι για σένα? Τι είσαι εσύ? Το ξεχωριστό από όλους τους μαθητές. Τι είσαι? Τι είσαι το ξεχωριστό από όλους τους μαθητές εσύ και δεν είναι για σένα? Δεν θα βγεις, θα κάτσεις εδώ. Θα με υποστείς αυτό που λέω. Πουθενά δεν θα πάω. Δεν θέλω να τσακωθώ χρονιάρες μέρες, κύριε Μάρκερ, και εγώ κρίνομαι μετά. Θα τσακωθώ εγώ. Κανένας δεν θα με κλείσει ποτέ πουθενά. Κανένας άλλος. Εκτός από τον όνειρό μου που με έστειλε εδώ μέσα. Κανένας δεν θα με κλείσει ποτέ πουθενά. Να γυρίσει μέσα. Κανένας. Να γυρίσει μέσα αυτή τη στιγμή. Θα γυρίσει ποτέ πουθενά. Μου κλείνει την πόρτα για να μην φύγω για να τσακωθείτε και καλά. Και είναι πρωτοχρονιά. Είναι πρωτοχρονιά και εγώ είμαι κλεισμένη εδώ μέσα. Με όλους εσάς. Όλους. Είμαι κλεισμένη. Και θα μου κλείσει και την πιο μικρή πόρτα. Δεν φτάνουν όλες οι υπόλοιπες γύρω-γύρω. Κανένας δεν θα με κλείσει περισσότερο από ό,τι έχω κλείσει εγώ τον εαυτό μου. Δεν είναι, παιδιά, δεν είναι δυνατόν. Του λέω, κύριε Μάλκερ, αυτό το φόρεμα δεν μου πάει, έχετε ένα δεύτερο? Μου λέει όχι, αυτό θα βάλεις. Το οποίο το έφερε για όλους και δεν κάνει καν μαλάκα στη Χρυσάνθη. Για να το πω και στα ίσια, δηλαδή να τελειώνουμε. Γιατί μέχρι τώρα η ιστορία όλη ήταν ότι φτιάχνει ωραία ρούχα και ότι είναι άτομα. Κατά τα άλλα, από συνεννόηση τίποτα. Αυτό έχω να πω εγώ. Συνεννόηση μπουζούκι. Τίποτα άλλο. Νάνση και Βαγγέλης κοντά μας. Πω. Χαίρετε. Πω. Να σε φιλήσω ή όχι? Πω. Για να δούμε. Ο Βαγγέλης χόρεψε. Εντάξει. Ναι. Κύριε Μουρατίδη, μιλάτε για την Νάνση, νομίζω. Λοιπόν, κάποια στιγμή πρέπει να καταλάβουμε ότι υπάρχουν μερικά κομμάτια τα οποία δεν πρέπει να τραγουδιούνται. Και μάλιστα έτσι ντυμένοι. Είναι σαν να βάζεις. 2 λεπτά. Είναι σαν να βάζεις έναν Τζαμαϊκανό να πει ελληνικό λαϊκό. Απαράδεκτο. Λοιπόν, δεν φταίτε εσείς, παιδιά, σε αυτό. Δεν φταίτε εσείς. Εσείς είστε πολύ καλοί και οι δύο, το ξέρετε. Βρε Νάνση μου, θα τραγουδήσεις Bob Marley και σου λένε θα ντυθείς έτσι. Τι λες εσύ? Τι να κάνω, κύριε Μουρατίδη? Δεν τα φοράω. Δεν γίνεται. Θέλω μία παντελώνα, αθλητικά παπούτσια και κασκέτο. Δυστυχώς δεν έχουμε την επιλογή αυτή. Θα πεις ρέγγε κομμάτι έτσι? Μου θυμίσεις σαν κάτι τραγουδίστες που λέγανε το ακριβό μου διθέσιο και φαινόταν το βρακί τους, ας πούμε. Καλά, το βρακί δεν φαίνεται. Όχι, Μην υπερβάλλουμε.
Αλλά θα πεις ρέγγε κομμάτι Bob Marley. Δεν έχω άλλη επιλογή. Δεν έχω άλλη επιλογή. Είναι αυτά τα τραγούδια μας δίνουμε. Ναι, πες, θέλω να φορέσω μία παντελώνα με αθλητικό παπούτσι και ένα κασκέτο. Δεν είναι στο χέρι μου, εντάξει. Έχει μια άποψη πάντως αυτό το ντύσιμο. Ναι, σαδομασοχιστική. Ποιος την έτσι ο Μάρκελος? Ο Μάρκελος. Ο Μάρκελος, ο οποίος έχει και μουσική άποψη, ρωτήστε τον γενικώς. Για να τον δω. Τον έχω ακούσει να μιλάει και μουσικά. Μάρκελ, εσύ την έτσι στην Άνση? Ναι, γιατί όχι. Άθλια λέει, ντροπή να είναι τιμένη, πρέπει να φοράει αθλητικά και τζιν. Να την δεις εκείνος τότε. Να τον φωνάξουμε και όταν έχει η ώρα να την δεις, να την δεις ο Μουρατίδης και όχι εγώ. Λοιπόν, η άποψη δική μου είναι ότι φοράει ένα κιμόνο το οποίο θα μπορούσε θαυμάσια να το φοράει και ο Bob Marley και να τραγουδήσει, και άλλος φοράει ένα leather το οποίο επίσης μπορεί να το φορέσει ο Bob Marley και να τραγουδήσει με ένα τζιν. Έφυγε ο Νίκος Μουρατίδης. Για να συμφωνεί, θέλω να μιλήσει ο Νίκος Μουρατίδη για Νάντσις φωνή. Πώς ήταν η Νάντσις? Η φωνή της Νάντσις δυστυχώς, κύριε Μουρατίδη. Ήταν πάρα πολύ καλή. Κύριε Μουρατίδη, ένα λεπτό. Ελάτε λίγο. Τζούλη, είναι πάρα πολύ δύσκολο να κρίνουμε αυτό το κομμάτι. Λίγο. Λοιπόν, η κυρία Μασίνο λέει κάτι σωστό. Κάνατε ένα σχόλιο για το ντύσιμο, το οποίο είναι... Το ακούμε και το δεχόμαστε, είναι η κριτική σας για το ντύσιμο. Αλλά και η Νάνση η αγωνία να ακούσει την κριτική σας για την απόδοση της στο τραγούδι, αλλά και η Τζούλη Μασίνο που το δούλεψε πάρα πολύ μαζί της, θέλει να ακούσει την κριτική για το τραγούδι. Δεν είπε. Δεν πρέπει να φύγεις, Νίκο. Κάτσε. Δεν κάτσω, αφού το είπε. Δεν ακούμε εμείς. Τζούλη, δεν έφυγα για σένα. Όχι, δεν πρέπει να φύγεις έτσι. Να μιλήσεις με την Νάνση για το φωνή της, για το προσπάθειά της. Έφυγα για να μην ακούω τις αηδίες του Μάρκελου. Είπα εξ αρχής ότι φωνητικά ήταν οκ. Αλλά δεν μπορώ να ακούω Bob Marley έτσι. Δεν γίνεται. Ο Bob Marley είναι θρησκεία. Τελείωσε. Και το κιμόνο είναι θρησκεία. Και το leather είναι θρησκεία. Σκάσε, ηλίθεια. Λοιπόν, θα προτείνω, πάντως το καλύτερο σας κόβω, προτείνω για να ηρεμήσουμε λίγο, να περάσουμε σε ένα ολιγόλεπτο διαφημιστικό διάλειμμα, να ηρεμήσει λίγο και το κοινό μας. Και μετά θα ακούσουμε την κριτική για το βακέ. Δεν θέλετε, δεν πειράζει, διαφημίσεις. Έχω κουραστεί από την επίθεση που δέχομαι, η οποία είναι ανελαίητη. Τη μέρα που ήταν η ψηφοφορία και η Άσπα έκανε 100 ώρες μέσα στο Μικρούτσικο, δεν ψήφιζε μόνο, αλλά σας έθαβε όλους έναν προς έναν. Άκου λίγο, έχει σημασία για μένα αυτό. Δηλαδή. Εδώ και κανένα 2 εβδομάδες λοιπόν έχω ψυχανεμιστεί έναν, να τον πω αρνητισμό, να τον πω καχυποψία, εκ μέρους της κυρίας Κούκα, από το βλέμμα, ξέρεις. Ξεκίνησε τα παράπονά της για δίθεν προβολή της Φωτεινής στο live με το έξτρα βίντεο και τα κομπλιμέντα από τους μαθητές. Και αυτό το διάβασα. Είπε ότι η Φωτεινή για αυτήν είναι σαν να μην υπάρχει στο παιχνίδι, ότι είναι χαμηλό επίπεδο και γενικότερα γιατί ανοίξει τη φύλη των τσιγκάνων. Το αφιέρωμα στη Φωτεινή τι ήταν απόψε? Τι ήτανε, πες μου εσύ τι ήτανε? Γιατί? Πώς ξεκίνησε αυτό το περί αφιερώματος? Πώς ξεκίνησε? Ναι. Από τις κρίσεις των παιδιών ότι έχει τη φωνή. Ναι, έχει τη φωνή, έχει το χάρισμα. Δεν ξέρω σε ποια φυλή ανήκει η κοπέλα. Γιατί όλοι αυτοί τη φυλή το έχουν. Το έχουν. Όλοι αυτοί που ανήκουν σε αυτή τη φυλή το έχουν αυτό το χάρισμα. Λοιπόν, αλλά δεν κατάλαβα γιατί το live έπρεπε να είναι αφιερωμένο στην κυρία Φωτεινή απόψε. Επίσης είπε ότι η Φωτεινή δεν αξίζει να της αφιερώνουν το live επειδή έχει αυτά τα γυρίσματα και ότι επαξεί να της μιλάει. Φωτεινούλα, τι πάει να πει Φωτεινούλα? Μη είπε με κανένας Ασπασούλα. Γρηγόρης. Για τον Γρηγόρη είπε ότι έχει καλή φωνή αλλά δεν έχει τη λάμψη για να πετύχει. Και τα θράσους κάνουν σχόλιο. Δεν μπορεί γιατί δεν έχει κάτι, δεν έχει αυτή τη λάμψη. Αυτό το αστεράκι δεν το έχει. Στον Αντρέ είπε ότι είσαι η προσωποποίηση του ψέματος και τρομερή υποκρίτρια. Ελεάνα, το ψέμα προσωποποιημένο. Και αυτός ο τσαμπουκάς, ο ψεύτικος και όλα αυτά είναι... Είπε χαρακτηριστικά και εμείς έχουμε γκόμενο, αλλά δεν κάνουμε και έτσι. Και εμείς έχουμε γκόμενο, κυρά μου, αλλά δεν κάνουμε και έτσι. Γενικά δεν είπε τίποτα καλό και είπε ότι περίμενε θα υπήρχαν φθηνοί άνθρωποι στο Fame, αλλά πίστευε πως θα βρει κάποιον σοβαρό και δεν βρήκε. Σας αποκάλεσε κοινώς φθηνούς. Είχα την αίσθηση ότι μπαίνω σε ένα παιχνίδι που μπορεί μέσα να έχει και
φτηνούς ανθρώπους. Γενικότερα είδα σε όλα τα παιδιά συμπεριλαμβάνοντας και τους κολλητούς τους Νότη και Σοκράτη. Ο Νότης, πρόσεξε να δεις. Ο Νότης. Και το έχω πει 100 φορές. Off camera. Και με σημειώματα αν θες. Μίλα ρε γαμότο. Μίλα. Δεν ξέρω τι σου λένε απ' έξω. Πρόσεξε Νότη και πρόσεξε. Μίλα και ως βγεις. Εμείς αναρωτιόμαστε γιατί δεν τα λέει όλα αυτά μπροστά σας. Σοκράτης, δεν μ' αρέσει που προσπαθεί με όλους καλά, αλλά ξέρεις από μέσα του να σκέφτεται και αυτά και να μην τα βγάζει και τέτοιο. Όταν έρθει, διάβασέ το. Δεν χρειάζεται, παιδιά, πια. Αυτό το mail σε παρακαλούμε να το διαβάσεις μπροστά σε όλα τα παιδιά και ειδικότερα στην Άσπα. Να έχω το διαβάζω εγώ ίδια. Ανδρέα, δεν μου πεις θα σταματήσει το προκλητικό ύφος που έχεις και θα διαβάσεις το email κανονικά. Πολύ καλά. Εγώ έτσι διαβάζω. Ωραία. Άσε πώς διαβάζεις και πώς μιλάς. Είναι λεπτό αυτό το θέμα, παιδιά. Δεν καταλαβαίνω τι ζητάει η Άσπα, ρε παιδιά. Τι ζητάς ρε Άσπα, ρε γαμώτη. Σου έχω κάνει κάτι. Πες μου ρε παιδί μου. Δεν καταλαβαίνω την έκρηξή σου. Πες μου ρε παιδί μου. Σου έχω κάνει κάτι. Τι σε καταλαβαίνω. Τόσο καιρό προσπαθώ να σε αποφύγω γιατί δεν γουστάρω ρε εσύ. Δείξ' το. Τι. Να σου δείξω τι. Δεν είμαι τέτοιος τύπος. Δεν γουστάρω. Δεν σε... Πώς να σου το πω. Έλα, αυτό το ξέρω ότι προσπαθεί να το κάνει αυτό. Άσε με ρε Γρηγόρη. Έλα, εντάξει. Κάτσε ρε γαμώτη. Μην κάνεις αυτό το ειρωνικό, έτσι. Ειρωνικό το εκλαμβάνεις εσύ. Το αν είμαι ήρεμη και σε ενοχλεί, λυπάμαι. Άντε Άσπα, με έχεις φέρει μέχρι εδώ. Αφάνταστα τι λυπάμαι. Αλήθεια σου, είσαι ο πιο κακός άνθρωπος που έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Έχω γνωρίσει κακούς άνθρωπους, αλλά είσαι χειρότερη. Είσαι χειρότερη. Συνέχισε αυτό το ύφος για να δεις το πώς θα σου ορμήξω. Μόνο αυτό σου λέω. Φοβήθηκα. Άμα φας μπουνιά θα φοβηθείς όντως όμως. Σε έχει κοιτάξει ποτέ κανένας έτσι? Πώς? Όπως κοιτάει η Άσπα. Δεν χωράει να υπάρχει ένας ο οποίος κατά τη γνώμη σου σε ειρωνεύεται. Σε όλους όμως. Τέλος πάντων, εγώ φουσκώνω με την ειρωνία. Δεν την αντέχω. Ορίστε. Σιγά να μην τους κάνω τη χάρη να φύγω. Μα δεν θα δώσω χαρά σε αυτές που με ζηλεύουν. Να σκάσουν όλες και να ανοίξουν να πλαντάξουν. Ευχαριστώ. Θέλω από το κοινό να παρακαλέσω να κάνει λίγο ησυχία, γιατί έχω κάποια πράγματα πολύ σοβαρά να πω. Έτσι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, γιατί Άσπα δεν έγινε δίλημμα για σένα? Για το λόγο που γνωρίζετε πολύ καλά, κυρία Κούκα. Εγώ ποιο λόγο γνωρίζω πολύ καλά, θέλεις να μου τον πεις? Τώρα υπάρχει χρόνος για να μιλήσουμε? Βεβαίως. Υπάρχει χρόνος τώρα να μιλήσουμε. Τραγούδισα πολύ καλά απόψε, αλλά στις ψηλές, όπως είπε ο κύριος Βαρδής, δεν ήμουν σωστή. Είναι έτσι, δεν είναι έτσι? Αυτό είναι το δίλημά σου? Σας ρωτάω για να επιβεβαιώνουμε αυτά που λένε. Ωστόσο, η συμπεριφορά μου κατά την Κριτική Επιτροπή είναι πάρα πολύ άσχημη. Δεν έχει να κάνει με το ήθος, την αξιοπρέπεια και την καλή θέληση όλων των υπολείπων παιδιών. Εφόσον τα κριτήρια λοιπόν της Κριτικής Επιτροπής δεν αφορούν το τραγουδιστικό μέρος, αλλά αφορούν το χαρακτήρα των παικτών, η Άσπα θα είναι προτινόμενη. Τώρα εγώ λογικά εδώ, ας πούμε, κακώς βρίσκομαι, καθώς και ο κύριος Βαρδής και ο κύριος Λεβέντης και η κυρία Δρούτσα, έτσι δεν είναι? Τα είπες όλα μόνη σου. Εγώ είπα απλά τη γνώμη μου. Λοιπόν, άκουσε να σου πω κάτι, κορίτσι μου. Την πρώτη εβδομάδα που είχες μια έκρηξη απίστευτη και αδικαιολόγητη, ουσιαστικά ζήλεψες πάρα πολύ τη συναδέλφισά σου τη Φωτεινή. Αυτή είναι κρίση σας, κύριε. Όχι δική μου, όλης της Ελλάδας. Πάμε παρακάτω όμως και θα σε παρακαλέσω. Αυτό είναι η προσωπική σας άποψη. Θα σε παρακαλέσω πάρα πολύ, γιατί εγώ δεν φοβάμαι όπως και εσύ τίποτα. Ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Καλά κάνεις και δεν φοβάσαι, αλλά πίστεψέ με, ούτε εγώ έχω να φοβηθώ τίποτα και κανένας εδώ και σε όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, άκουσε κοτσάκι μου να σου πω κάτι. Πρώτα απ' όλα, την πρώτη Κυριακή επέλεξα να μην απευθυνθώ σε σένα εγώ προσωπικά, γιατί με έθιξες προσωπικά και εμένα και όλη την Κριτική Επιτροπή, λέγοντας θα μου κάνεις μία χάρη μόνο. Είμαι 42 και κάτι και είσαι 23 και κάτι. Είμαι 25 ετών. Ναι, 25 ετών λοιπόν. Ο γιος μου είναι 27. Θα σε παρακαλέσω λοιπόν για το 1 λεπτό που έχω να μιλήσω να μην με διακόψεις. Τουλάχιστον να έχεις αυτό το σεβασμό. Βεβαίως. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Την πρώτη εβδομάδα λοιπόν διάλεξα να μην σου απευθυνθώ και να μην σου μιλήσω, να μην απαντήσω δηλαδή στην κακοήθεια που είχες, να πεις ότι εγώ ήμουν προκατηλημένη και σε κοίταγα περίεργα στα παρασκήνια. Την πρώτη εβδομάδα. Μην με διακόψεις σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Έτσι. Λοιπόν, δεν θα απολογηθώ γιατί ξέρουν οι πάντες ότι κανένας από εμάς τους 4
δεν γνωρίζει κανέναν από πριν. Ήρθαμε εδώ με πολύ μεγάλη αγάπη. Μας επιλέξανε από την παραγωγή και τον Αντένα να είμαστε εμείς η Κριτική Επιτροπή λόγω κύρους, που σημαίνει ότι ο καθένας από εμάς κατέθεσε στην πορεία του μια καριέρα. Γι' αυτό και μας επιλέξαν, για να σας κρίνουμε, όχι να μας κρίνετε εσείς. Πέρα από αυτό, δεν είναι κανένας λοιπόν προκατηλημένος με κανέναν. Είμαστε δίκαιοι όλοι με όλους. Λοιπόν, εκτός από ότι με πρόσβαλες, διάλεξα να μην σου μιλήσω καθόλου την προηγούμενη Κυριακή και να σου πω γιατί. Γιατί θεωρώ ότι όλοι οι άνθρωποι μπορούμε να κάνουμε λάθη κατά καιρούς. Είπα δεν θα μιλήσω στο παιδί αυτό, θα του δώσω την ευκαιρία να καταλάβει, να συνειδητοποιήσει ότι το να ρουφιανεύει, ας πούμε, στο Μικρούτσικο όλους τους συμμαθητές της κρυφά, το να λες τα αγόρια ότι δεν είναι άντρας ενώ εσύ είσαι πιο άντρας από όλους, όλα τα αγόρια όμως, τους συμμαθητές σου που ζεις εσύ, δεν ζω εγώ μέσα εκεί, ζεις εσύ μαζί τους, να κατηγορείς τους πάντες και τα πάντα και με χαμόγελο όπως κάνεις και αυτή τη στιγμή, χωρίς Πάντα είμαι χαμογελαστή. Ναι, μπράβο, εξακολουθείς να με διακόπτεις, που σημαίνει ότι δεν έχεις τρόπους κατά την άποψή μου. Αντί λοιπόν να συνετιστείς, γιατί δεν είσαι η μόνη που σχολιάσαμε τη συμπεριφορά σου, που τόσο πολύ τα έχεις βάλει με το ότι ασχολείται η Κριτική Επιτροπή με τη συμπεριφορά όλων σας. Θα σου θυμίσω λοιπόν, γιατί έχω πολύ καλή μνήμη, ότι τις πρώτες εβδομάδες είπαμε στην Ελεάνα ότι έχει έναν περίεργο τσαμπουκά και δεν της κάνει καλό στη ζωή της και το διόρθωσε. Είπαμε στον Νότι ότι κάνει πολύ χαβαλέ και το διόρθωσε. Με αγάπη δέχτηκαν τις συμβουλές μας. Κάτι που δεν έκανες εσύ. Και ακόμη αυτή τη στιγμή επιμένεις ότι η συμπεριφορά σου είναι πολύ καλή. Δεν θέλω να μεταφέρω τα τηλεφωνήματα που έλαβα από χιλιάδες γονείς, ανθρώπους που παρακολουθούν αυτή την εκπομπή. Τι μου είπαν για σένα, δεν θα έπρεπε να το κάνω. Σου έδωσα λοιπόν εγώ προσωπικά μια ευκαιρία να περάσει μια εβδομάδα για να δω ότι ναι, έκανα λάθος, δεν έπρεπε να είμαι έτσι αιχμηρή και να είμαι έτσι λάθος προς όλες τις κατευθύνσεις. Έτσι λοιπόν συνέχισες να κάνεις το ίδιο λάθος. Λοιπόν, άκουσε να σου πω κάτι. Για μένα έκανες πολύ μεγάλο λάθος και θες να σου πω και κάτι. Επειδή είμαι τραγουδίστρια και μάλιστα είμαι καλή τραγουδίστρια. Είσαι καλή τραγουδίστρια. Έχεις καλή φωνή και έχεις και δυνατότητες. Λυπάμαι όμως, πιστεύω ότι με αυτό το χαρακτήρα που έχεις δεν θα πας πουθενά. Γιατί το ήθος... Γιατί το ήθος που με κατηγόρησε εμέσως και ο κύριος Μικρούτσικος, και ούτε αυτόν φοβάμαι, σε άλλα κανάλια, όχι στον Αντένα, ότι η Κριτική Επιτροπή ηθικολογεί πολύ. Πρέπει να πω λοιπόν και στον κύριο Μικρούτσικο και σε σένα, εκ μέρους όλης της Επιτροπής και πιστεύω όλης της Ελλάδας, ότι το ήθος σε συνδυασμό με το ταλέντο είναι εκείνο που κάνει τη διαφορά και που δημιουργεί αστέρια. Παρότι λοιπόν είσαι πολύ καλή τραγουδίστρια, είσαι προτινόμενη, μήπως και αρχίσεις να σκέφτεσαι πως θα σου κάνει καλό λίγο ήθος. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα σας απαντήσω ετεροχρονισμένα, αλλά την απάντηση θα τη λάβετε. Θα μου απαντήσεις και είμαι σίγουρη ότι θα συνεχίσεις να εκτίθεσαι. Για άλλη μια φορά έπεσα μέσα λοιπόν. Μπράβο κορίτσι μου, είσαι πολύ έξυπνη. Δεν κατάλαβες ακόμη συγγνώμη, δεν κατάλαβες ακόμη ότι έπεσες στην παγίδα του Μικρούτσικου, που αυτή τη δουλειά καλείται ο άνθρωπος να κάνει εκεί μέσα, να σε ιντριγκάρει. Δεν είσαι λοιπόν ούτε έξυπνη κατά τη γνώμη μου. Δεν είναι για μένα. Αυτό είναι... Καλημέρα. Και εμείς. Μ' αρέσει που λέμε Πώς είστε? 4 και 10. Σε απόγνωση κι εσείς? Απεγνωσμένοι. Λοιπόν,
Ποιος, τι? Κάτι σας κολλήσα. Όχι, εγώ το κόλλησα στον εαυτό μου. Είναι αποτέλεσμα δικών μου επιλογών. Λοιπόν, σήμερα θα φωτογραφηθεί η Νάνση. Είναι ενήμερη γι' αυτό? Όχι. Λοιπόν, δεν βρω έξω. Ήσουν, και ο κύριος... Α, εσείς. Έχεις ξύρισει το στήθος σου? Τι είπες τώρα? Να ξυριστώ κιόλας. Μ' αρέσουν οι τρίχες μου. Έτσι όπως είναι. Οι τοποθετημένες και σε αυτόν τον αριθμό θα τις διατηρήσω. Ευχαριστώ πολύ κύριε Χατζηστεφάνου. Θα το ξυρίσεις? Όχι. Άρα δεν θα φωτογραφηθείς. Ποιος δέχεται να ξυρίσει το στήθος του? Το έχεις ξυρισμένο? Και εγώ ξυρισμένη είμαι τώρα. Ωραία, πήγαινε και ξύρισε. Όχι, γιατί μου ήρθε ο Άστιν. Όχι, εδώ ο Γιάννης. Εγώ δεν είπα θέλω. Ποιος έχει ξυρισμένο από τα αγόρια θέλει να ξυρίσει το στήθος του? Ποιος το έχει ή θέλει να το κάνει? Τι πρόκειται ξέρω? Για μια φωτογράφηση, παιδάκι μου. Αυτό έπρεπε να ενημερωθούμε πιο μπροστά. Τώρα για κάτι τέτοιο, αλλά και δεν είναι εύκολο, χρειάζεται μηχανή. Κανείς? Οκ, θα δουλέψω μόνο με την Νάνση λοιπόν. Θα ξεκινήσω, κάτσε να φωνάξω και τα παιδιά. Μπορεί να έρθει τα μαλλιά και το make-up παρακαλώ? Μπορώ να δω πρώτα τι θα κάνουμε. Στο έχω δείξει ήδη. Την εικόνα την έχω δείξει την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι, Νάνση, μπορείς να μιλάς με καλύτερο τρόπο? Αν μπορώ να την ξαναδώ. Μπορείς να μιλάς με καλύτερο τρόπο, σαν να είναι και σε καλύτερο τόνο φωνής? Δεν νομίζω ότι είπα κάτι. Νομίζω όμως εγώ. Άμα νομίζω ότι τότε δεν μπορούμε να συνεργαστούμε, να μην κάνουμε τίποτα. Ωραία, φύγε. Θες? Εγώ? Ναι. Δεν θες. θέλω. Φύγε και εσύ. Ποιος άλλος θέλει? Ποιος θέλει να συνεργαστεί μαζί μου αυτή τη στιγμή, να το αποφασίσετε? Θες? Έλα. Μα δεν ξέρω αν έχω σχέση με αυτό που θα θέλετε να κάνετε. Έλα, παιδάκι μου τώρα, μια χαρά έχει σχέση. Εμείς δηλαδή δεν κάνει να παρακολουθήσουμε. Εσείς δεν θα φωτογραφηθείτε. Και από τη στιγμή που δεν θέλετε, ναι, από τη στιγμή που δεν θέλετε να συνεργαστείς μαζί μου, θέλω να φύγεις στο μάθημά μου. Άμα μου εξηγήσετε τι είναι αυτό. Δεν θα σου εξηγήσω τίποτα. Εάν εσύ δεν είσαι διατεθειμένη να συνεργαστείς μαζί μου, εγώ δεν πρόκειται να δώσω εξετάσεις. Ναι, αλλά εσύ μπορεί να με βάλετε να κάνω γυμνή φωτογράφηση. Εγώ δεν το κάνω. Και τι πρόβλημα έχεις με αυτό εσύ? Δεν το κάνω, δεν το θέλω. Τότε φύγε, βρε κοπέλα μου. Δεν σε κρατάει κανένας εδώ πέρα. Ποιος θέλει συμμετέχει? Φύγε. Θα σε υποχρεώσω εγώ να συνεργαστείς μαζί μου άμα δεν θέλεις. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, μην μου διακόπτεις τη ροή του μαθήματος επειδή έτσι αποφάσισες. Είσαστε σε απόγνωση. Σε παρακαλώ, πήγαινε σε παρακαλώ πάρα πολύ να βγεις κάπου όλα αυτά. Έλα, άντε. Και εσύ. Άντε. Εγώ φεύγω μόνος μου, δεν θέλω να Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι με τα καλά του αυτός ο άνθρωπος. Δεν μπορώ να καταλάβω τι χαρακτήρας είναι. Είχα την αίσθηση ότι είναι ψιλοτρελός, ας πούμε, αλλά έχει τον τρόπο του να μας περάσει κάποια πράγματα. Είχα βρει το μάθημά του πολύ ενδιαφέρον. Γι' αυτό και ήθελα και σήμερα να παρακολουθήσω. Δεν μ' αρέσει το ύφος με το οποίο μας απευθύνεται. Είναι λίγο... σαν να σε προκαλεί για καυγά. Σαν να σου λέει έλα. Μήπως είχα στυλάκι και επειδή είμαστε και οι δύο προτινόμενοι, δεν μπορούσαμε να κάνουμε δουλειά. Κάποια ασφάλιση τώρα για... Όχι, ρωτάω και εσάς, μήπως όντως, ας πούμε, του μίλησα κάπως. Το ύφος της ήταν λίγο έτσι, λίγο ειρωνικό και λίγο έτσι ασεβές κάπως. Και αυτό βέβαια το εισέπραξε ο κύριος Χατζηστεφάνου. Αυτό που έκανε ο κύριος Χατζηστεφάνου μου φάνηκε πολύ λογικό που μου αποχώρησε από το μάθημα. Ήταν ό,τι περίμενα από εκείνον. Επειδή είναι λίγο... είναι εριστικός, είναι αντιδραστικός, είναι κεντρικός, οπότε το περίμενα αυτό να γίνει. Δεν είναι κάτι το οποίο με κάνει να πέσω από τα σύννεφα. Αν κάποιος για κάποιο διάστημα, για οποιοδήποτε λόγους, επιλέγει το ρόλο του παρατηρητή, μπορεί και εκείνος να παραμείνει στο μάθημα ή θα προτιμούσατε να φύγει? Παιδιά, κοιτάξτε να δείτε. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος πάρα πολύ φιλελεύθερος. Όποιος θέλει, όποιος δεν θέλει, απλά δεν ενδιαφέρει να τρίβουμε σε διαδικασίες ψυχοφθόρες. Κανονικά θα πρέπει να σηκωθούν να φύγουν όλοι.
Όχι, ρε, εντάξει. Γιατί αν μπορεί να θέλουν να παρακολουθήσουν. Δεν έχει σημασία αυτό. Πρέπει να φτιάξει του τρόπου του. Δεν μπορεί να συμπεριφέρεται έτσι. Έλα, τρελός ό,τι θέλει κάνει. Μετά μην μιλάνε για ομαδικότητα. Εάν ξαναπεί κανείς για ομαδικότητα. Έτσι. Η κοπέλα εδώ πέρα προφανώς είναι ικανοποιημένη από τα όσα έχει δει μέχρι στιγμή στη ζωή της. Δεν έχω να της προτείνω τίποτα άλλο. Άρα διαχωρίζει τη θέση της. Άρα πολύ καλά κάνει σωστή επιλογή και σηκώνεται και με φτύνει στα μούτρα και φεύγει. Εγώ είμαι μαζί της. Μου επιτρέπετε να σας πω κάτι. Βεβαίως. Πριν ανέβουμε πάνω, η Μπορώ να Δέσποινα το έλεγε απαγορεύσω. ότι θέλει σαν τρελή να δει 2 ώρες το μάθημα και δεν το κάνω για να την υπερασπιστώ. Αλλά Δεν και είμαι εγώ εγώ, θέλω. αγάπη μου, η βιτρίνα που εκείνη θέλει να χαζέψει. Έχεις κάνει, είμαι ο καθηγητής της. Δεν είμαι μια ταινία την οποία θα την παρατηρήσει και άμα δεν γουστάρει θα φύγει πριν το διάλειμμα. Αυτό είναι ασέβεια προς το πρόσωπό μου την οποία εγώ δεν την επιτρέπω. Στον εαυτό μου, όχι σε εκείνην. Το καταλαβαίνεις αυτό? Οπότε, όχι, θέλω να σας καταλάβω, δεν φέρνω αντίρρηση σε αυτά που λέτε. Αν κάποιος δεν νιώθει έτοιμος να κάνει το μοντέλο για αυτή τη διαδικασία αυτή τη βδομάδα και θέλει να παρατηρήσει. Από το μάθημά μου και δεν είπα να κάνει το μοντέλο. Κατασκευάζω εικόνες. Κύριε Χατζηστεφάνου, εγώ προσωπικά, συγγνώμη σας διακόπτω κιόλας, παίρνω πάρα πολλά από το μάθημά σας. Σε ευχαριστώ πολύ. Ωραία, χαίρομαι. πάρα πολλά όμως. Έχω σημειώσει τα πάντα, τα έχω επεξεργαστεί και θεωρώ ότι κερδίζω. Ωραία. Αν δεν σας ενοχλεί να κάτσω, και το λέω γιατί θα ενδεχομένως να έδινα την ίδια Κούκλα απάντηση μου, με τη συνειδητοποιείς ότι εγώ είμαι ένας μεγαλύτερος σύγχρονος καλλιτέχνης στην Ελλάδα. Τι ερωτήσεις μου κάνεις? Καταλαβαίνεις σε ποιον μιλάς? Καταλαβαίνεις ότι για μένα γράφουν οι New York Times? Θα έπρεπε να με παρακαλάτε να ασχολούμαι μαζί σας. Συνέλθετε. Είσαστε όλοι σας άσχετοι. Έχετε μπερδευτεί. Μπορώ να προχωρήσω. Το καταλαβαίνεις αυτό που σου λέω? Ξέρεις από πού έρχομαι και πού πάω? Δώσε μου 4,5 μήνες καιρό που σου δίνω εγώ εσένα και μη με εμπλέκεις σε διαδικασίες ψυχοφθόρες, οι οποίες καμία σχέση δεν έχουν με το αντικείμενο της δουλειάς μου, που είναι η κατασκευή εικόνων και η προσπάθεια μετάδοσης πληροφοριών, καλλιέργειας, μάθησης και αναφορών σε εσάς, επειδή εσείς αποφασίσετε να σπουδάσετε σε αυτή την ακαδημία, έτσι. Ο πρώτος άνθρωπος που εκθέτω σε αυτή τη διαδικασία είναι ο ίδιος μου εαυτός. Ατελείωτα όμως, ανεφόρων και ορίων. Από τη στιγμή που μπαίνω εγώ στη διαδικασία του αυτοεξευτελισμού και της ταπείνωσης που μπήκα την Κυριακή και δεν κερδίζω το σεβασμό της κυρίας, η κυρία μπορεί να απέχει. Καταλαβαίνεις? Αν δεν υπάρχει ο σεβασμός, αν δεν τον εμπνέω, δεν υπάρχει λόγος να παλεύω γι' αυτό. Γιατί δεν περιμένω τη δική της καταξίωση. Παναγιώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Τατιάνα. Ακούγεσαι πίσω από αυτή την αμφίεση. Είχα μία μικρή αμφιβολία. Λέω, θα ακούγεται από το μικρόφωνο του, δεν θα ακούγεται. Καταρχήν, θέλεις να μας πεις τι ακριβώς είναι αυτή η αμφίεση σημερινή? Είναι αναφορά σε έναν καλλιτέχνη μαύρο Αμερικάνο που λέγεται Ράμελ Ζι και εμφανίζεται έτσι επί της σκηνής. Παλιότερα υπήρχε και ο Sun Ra, αν τον έχει κανείς ακουστά. Ένα 70's funk star. Μάλιστα. Να περάσουμε λίγο στο θέμα το οποίο δημιουργήθηκε μέσα στη σχολή κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Θα ήθελα λίγο να μου σχολιάσεις τα όσα συνέβησαν μέσα. Κάποια παιδιά αποχώρησαν από το μάθημα, άλλα σε είπαν ψωνάρα, άλλα γελούσαν μαζί σου. Το σχόλιο σου. Χαίρομαι που προκαλώ την προσοχή των άλλων. Αυτός είναι ο σκοπός μου, να δημιουργώ εντυπώσεις και εικόνες. Μάλιστα. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στο Βαγγέλη. Βαγγέλη, είπες ότι θα ήθελες να επιληφθεί του θέματος ο διευθυντής της σχολής, ο κύριος Μεταξόπουλος. Δεν μπορεί να μπαίνουν έτσι απουσίες. Είπες κι άλλα, τα είδαμε στο βίντεο. Την άποψή σου. Εφόσον έχει περάσει κάποιος χρόνος και εγώ προσωπικά έχω ηρεμήσει, άκουσα μια κουβέντα από έναν άνθρωπο τον οποίο σέβομαι πάρα πολύ. Μου είπε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, ξέρεις κάτι? Αυτοί που είναι πραγματικά μεγάλοι δεν το γνωρίζουν και αν το γνωρίζουν δεν μιλάνε γι' αυτό. Οπότε δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Αν παίξανε τα βίντεο είμαι καλυμμένος. Εγώ προσωπικά προσευλήθη γιατί όση μόρφωση και αν έχει κάποιος δεν επιτρέπεται να περιφρονεί κυρίως τους μαθητές του. Παναγιώτη. Δεν καταλαβαίνω με ποιο τρόπο περιφρόνησα το Βαγγέλη. Αν θέλει εκείνος να το αναλύσει, είμαι διατεθειμένος να το απαντήσω. Σε γενικότητες και σε σούπα μούπες δεν απαντάω.
Δεν είστε υποχρεωμένος να απαντήσετε. Δεν σας ζήτησε εξάλλου κάτι τέτοιο. Εσύ όμως βγαίνεις και μου μιλάς. Αφού έχεις δηλώσει ότι δεν θέλεις να έχεις καμία σχέση μαζί μου. Κύριε Χατζηστεφάνου, δεν σας απίθυνα ποτέ το λόγο. Άσε τα κύριε σε μένα. Να ολοκληρώσεις αυτό το οποίο ξεκίνησες απέναντι στο πρόσωπό μου. Εγώ σας σέβομαι ό,τι και αν έχετε κάνει, πιστέψτε με. Δεν έχει να κάνει καθόλου αυτό. Έφυγες από το μάθημά μου και όταν όμως εμένα με αποκαλούν άσχετο, εγώ θίγομαι. Όση μόρφωση και αν κουβαλάει κάποιος πάνω του. Γιατί η μόρφωση και η παιδεία έχει να κάνει με το πώς φέρεσαι στους άλλους και πώς θα τους αντιμετωπίσεις. Άλλο η συμπεριφορά, άλλο η μόρφωση, αγαπητέ. Δεν θα κρίνεις εσύ τη δική μου συμπεριφορά και η δική σου απαράδεκτη είναι. Ευχαριστώ πολύ. Νάνση, ήσουν η πρώτη που έφυγες από το μάθημα. Ναι. Δεν έφυγε, την έδιωξα. Όχι, ναι, που εν πάση περιπτώσει την έδιωξα εγώ από το δικό μου το μάθημα γιατί δεν είναι άξια να παρακολουθήσει. Ναι. Γιατί δεν είναι άξια, Νάνση, να παρακολουθήσει? Επειδή μασάει τσίχλα, φοράει γυαλιά ηλίου και παίζει με τα μαλλιά της. Νάνση. Ενώ αυτή η εμφάνιση που είχε ο κύριος Χατζηστεφάνου είναι άξιος, έτσι. Πολύ περισσότερο από σένα. Μπράβο. Νάνση μου, εσύ δεν ήθελες να μεταμορφωθείς σε αυτό το οποίο ήθελε να σε μεταμορφώσει ο κύριος Χατζηστεφάνου. Με συγχωρείτε παιδιά, μισό λεπτό που σας διακόπτω. Ναι. Τι είναι αυτό που παίζουμε τώρα? Τι εννοείτε? Είμαστε στο Fame Story ή είμαστε σε άλλη εκπομπή? Γιατί αισθάνομαι ότι είμαι σε άλλη εκπομπή, οπότε να σηκωθώ να φύγω. Μιλάμε με έναν καθηγητή της σχολής, κύριε Μουρατίδη. Ο καθηγητής της σχολής είναι μεγάλη προσωπικότης. Ναι, και? Είναι από τα πιο avant-garde πρόσωπα της πόλης. Ναι, λοιπόν. Αυτό που κάνουμε εδώ πέρα. Τι κάνουμε ακριβώς? Αυτό που κάνετε το μεσημέρι, κυρία Στεφανίδου, μου κάνουμε. Εάν δεν σας αρέσει, κύριε Μουρατίδη. Ναι, δεν μου αρέσει. Εάν δεν σας αρέσει, μπορείτε να φύγετε. Ναι, δεν μου αρέσει. Εντάξει. Εάν δεν σας αρέσει. Επειδή όμως εγώ παρουσιάζω εδώ το show, και επειδή μου ζητήθηκε από την παραγωγή. Παρακαλώ πολύ. Όχι, θα περιμένετε να απαντήσω. Θα περιμένετε να απαντήσω. Επειδή μου ζητήθηκε. Σας παρακαλώ λίγο. Να αρνηθείτε. Όχι, δεν θα αρνηθώ. Μου ζητήθηκε από την παραγωγή να κάνουμε διάλογο με τον κύριο Χατζηστεφάνου. Κάνω τη δουλειά μου. Ευχαριστώ. Τέλος η δικτατορία της ηλιθιότητος. Ξεσηκωθείτε όλοι. Τέρμα η Νάνση. Πώς? Τέρμα η Νάνση. Τέρμα η δικτατορία της Νάνση και της κάθε Νάνση. Λευτεριά στην Τσετσενία και στο Γιώργο Μοναστηριώτη. Τέλος τον πόλεμο στο Ιράκ. Λοιπόν, να περάσουμε ηρεμία λίγο γιατί δεν ακουγόμαστε μόνο. Λευτεριά στο Γιώργο Μοναστηριώτη. Μας ακούει κανένας εκεί πέρα, παρακαλώ? Ναι, κύριε Μεταξόπουλε. Θλίβομαι. Γιατί πράγμα θλίβεστε, κύριε Μεταξόπουλε? Για αυτά που γίνονται φέτος στο Fame Story. Πείτε μας, εξηγήστε αυτό το οποίο λέτε. Είμαι πολύ φορτισμένος. Δεν πιστεύω στα αυτιά μου ούτε στα μάτια μου αυτά που γίνονται δίπλα μου. Δηλαδή, να ρωτήσω τον κύριο Μουρατίδη, μου τον δίνετε να τον βλέπω? Δεν έχω την εικόνα του. Να βλέπει τον κύριο Μουρατίδη έχει ζητήσει ο Πάνος, παρακαλώ πολύ. Μάλιστα. Επειδή σας εκτιμώ, κύριε Μουρατίδη, θέλω να μου πείτε εσείς στη θέση μου πώς θα συμπεριφερόσασταν όταν θα βλέπατε αυτή τη συζήτηση. Μας τιμά αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή? Μα εγώ βγήκα και είπα ότι δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα που γίνεται. Έχει κάποιος το δικαίωμα, όποιος κι αν είναι αυτός, ό,τι γνώσεις κι αν έχει αυτός, ο Θεός ο ίδιος να είναι, να μιλάει με αυτόν τον τρόπο? Πείτε μου, κύριε Μουρατίδη, γιατί ειλικρινά εσάς σας σέβομαι. Καμιά φορά υπερβαίνετε κάποια πράγματα. Είναι λάθος δικό σου. Ποιο είναι το λάθος το δικό μου? Δεν έπρεπε να το κάνεις όλο αυτό. Ποιο? Είστε σοβαρός τώρα, κύριε Μουρατίδη? Ειλικρινά θέλω να ακούσω τη γνώμη σας, κύριε Μεταξύ εμού και εσάς, κυρία Στεφανίδου μου, νομίζω... Συμμετέχουμε στην ίδια παραγωγή. Νομίζω πιο σοβαρό. Συμμετέχουμε στην ίδια παραγωγή και είστε κι εσείς εδώ. Όλο αυτό που γίνεται εδώ γίνεται χάρη τηλεθέασης. Ωραία, εγώ δεν νομίζω ότι γίνεται χάρη τηλεθέασης. Να μην κρυβόμαστε πίσω από τα δάχτυλά μας. Όχι, να σας πω κάτι. Ότι βγαίνει ο κύριος Χατζηστεφάνου σε αντιπαράθεση με τους μαθητές. Ναι. Και γίνεται όλο αυτό το κουτσομπολίστικο, ας πούμε, γίνεται για τους γνωστούς λόγους.
Γι' αυτό λέω, μήπως μπερδέψαμε τις εκπομπές. Όχι, συμφωνώ απόλυτα. Εδώ πέρα είμαστε ένα talent show, υποτίθεται. Ωραία. Θέλουμε να λεγόμαστε και ακαδημία. Η λέξη ακαδημία είναι πολύ βαριά λέξη. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Τι ακαδημία είναι αυτή? Ούτε και εγώ δεν έχω καταλάβει. Και εγώ δεν έχω καταλάβει. Όταν όμως ένας καθηγητής φέρεται με αυτόν τον τρόπο, είμαστε ακαδημία, κύριε Μωρατίδη. Ναι, οι καθηγητές είναι πολύ ιδιαίτερα άτομα. Συγγνώμη κύριε Μωρατίδη, εμείς ήρθαμε εδώ. Εσείς που έχετε ζήσει και στη Νέα Υόρκη, ξέρετε πολύ καλά τι σημαίνει καθηγητής και μάλιστα σε σχολή τέχνης ή σε σχολή μουσικής. Να πω κάτι. Εμείς ήρθαμε εδώ να προσπαθήσουμε να διδάξουμε σε κάποια παιδιά αυτά που υποτίθεται ότι ξέρουμε. Μάλιστα. Δεν ήρθαμε να επιβληθούμε ούτε να πούμε ποιοι είμαστε και από πού ερχόμαστε. Σωστά. Αυτά είναι θέματα της σχολής. Λοιπόν, ναι, αλλά δεν μπορείτε από εσάς θέλω βοήθεια. Λοιπόν, θα σας διακόψω. Εμείς δεν μπορούμε να επέμβουμε στη σχολή. Ούτε καν να μιλήσουμε με τα παιδιά μας δεν επιτρέπεται. Κάνουμε μόνο κάθε κριτική. Μπορούμε να σχολιάζουμε, νομίζω, μια εικόνα που βλέπουμε. Και αν για μένα έχουν γράψει τα νέα του Ψαροντούφεκου, δεν υπάρχει λόγος να το πω σε όλη την Ελλάδα. Για μένα έχουν γράψει άλλο New York Times, άλλο τα νέα του Ψαροντούφεκου. Βλάχα. Βλαχάρα μόρφωτη τελευταία. Αν γράφουν τα νέα του Ψαροντούφεκου, να μην το πεις. Αλλά αν γράφουν New York Times, τίποτα άλλο. να το πεις. Κόλασε το fake story, κόλασε. Πάμε, σώστε με! Το ελληνικό τραγούδι με τους ρουβάδες. Γελία έχετε καταστρέψει. Εάν νιώθεις ότι σε έθιξα. Όχι, πρώτα ένιωσες εσύ ότι σε έδειξα. Εγώ ήρθα εδώ πέρα, καραγκιόζεις, όπως θες μπορεί να το χαρακτηρίσεις, νούμερο, προκλητικός. Δεν απίθυνα σε κανένα το λόγο, με την καλησπέρα σας μπήκα, με την καλησπέρα είχα σκοπό να βγω. Συμφωνώ. Όταν όμως πια στην Ελλάδα αμφισβητούν πράγματα για τα οποία εγώ έχω φτύσει αίμα, γιατί έχω φτύσει αίμα με τα ψόπουλε! Έχω μείνει άστεγος, εγώ πεζογράφησα για να ζήσω! Πλάκα μου κάνεις! Όχι! Ηρεμός, δεν μισώ όλο! Και ανεβαίνω να το λόγο. Έλα, ναι, το προσβάλλουμε τώρα, ξέρουμε να πούμε ζω και καλά. Εντάξει, τι πειράζει επειδή μ' αγαπά το κοινό, μ' αγαπά. Και άμεσα, είσαι ρε είσαι γαμ***ος, είσαι άνατρος και να προσέχεις μόρι που να προσέχεις έτσι απατάς, γιατί δεν να περάσεις καλά. Κάτσε. Τελείωσε. Όχι. Τελείωσε. Πέρα θα ρίξεις πως πάσου από 200 χιλιάρικα, άτιμε. Άτιμε 200. Πονάς δεν καταλάβω. Το πιάσω άμα βγω έξω, το φυλάγω να βγω. Δεν σε φταίει ποτέ. Εγώ έκανα δηλώσεις πανελλαδικός να βγω. Τελείωσε, ηρέμησε. Ξέσπασε, τελείωσε. Δεν χρειάζεται, εσύ ακούς, ξέραμε. Τελείωσε. Τελείωσε. Παιδιά, δεν πρέπει να φύγω. Τελείωσε. Το κατάλαβε. Δεν θα φύγω. Θα ακούσεις. Το κατάλαβε. Θα ακούσεις. Θα ακούσεις. Ωραία. Τελείωσε. Μα τον πιάσω, τον ελακάσω και τον ελακάσω. Να τον ελακάσω και να του σύρω όσο το λάρκα. Κάνε μένα. Το ίδιο είναι. Κάνε μένα. Από το παράθυρο φύγε. Στέφανε, Κάτσε, άστο. Του λέω φράγμα για αλλού. Τι είπα, δεν σου έπαιρνε βρει. Άστο. Ξέρει ο κόσμος, τα περνάκια το φτύνουνε, άστο. Αυτό είναι το ξεφύλλα του, κατάλαβες, τα περνάκια το φτύνουνε. Κάντε για τους φίλους. Ξεφύλλα είναι αυτό, το φτύνουνε. Δεν αρχίσεις να δώσεις το χέρι σου να πούμε τώρα. Μιλάς για αγάπη και τώρα με λες τελείωσε, κάτσε κάτω. Άσε με Σοφία, σε παρακαλώ, δεν θέλω να σου κακομιλήσω, μα αφού με βλέπεις, το έχω ξαναπεί αυτό το πράγμα. Σέβεσαι μερικούς ανθρώπους. Μόνο αυτός. Για εμάς, κάτι χατήρα της εγώ για εμάς, αν μας αγάς. Μερικούς ανθρώπους θα σέβεσαι, τίποτα. Μαζί σου.
Πάμε. Ναι, μαλακία κάνει τώρα. Γιατί? Εντάξει, τι τον έτυχε, Σκοτσέζο ή Φούστη. Εν πάση περιπτώσει, με λίγα λόγια νομίζω ότι σε έσωσε ο Φούστης. Σου λέω πουστιά ετοιμάζει. Έχω να δηλώσω ότι ο μικρούτσικος είναι μεγάλη καριόλα. Τι με τρεμούνει. Δεν τον επιτρέπετε. Όχι. Παρντών. Χάσατε 1 κιλό ή έχω καιρό να γαμίσω. Αν βγάλει το μπουρδέλο που φοράει θα είναι μια χαρά. Ένα χειροκρότημα για τον ακουστικότατο κόλλο του κ. Μουρατίδη. Τι θα μου κάνεις? Πώς θα ήταν άμα σου βάλω αυτό το τριαντάφυλλο στον κόλλο. Ξαναπες το. Όχι. Όχι, ξαναπες το. Πώς θα ήταν άμα σου βάζω αυτό το τριαντάφυλλο στον κόλλο. Θα ήταν σαν να μπαίνει η άνοιξη, θα ήταν ουρανού κατάνοιξη. Αρχίδια. Πάρτα. Φίλε, stop that. Ωραία Θεόφοβε, δεν τρέπεσαι. Μαλάκα. Σας έχουνε πάει, μη πω το ρήμα, να το πω. Όχι. Γαμιώντας. Μπράβο. Είπε. Γαμιώντας. Δεν είπα έτσι. Με ενημερώνουν, ησυχία, ότι... Ναι, ήρθε ο Θέμος Αναστασιάδης. Πάρτα. Μαλάκα, μια ώρα λύσαξες. Μισό λεπτό. Είναι πρωταπυρλιά, ήταν αστείο μου, πάρτα μαλάκα. Η γυναίκα του είπε το Γιάννη. Ναι. Άλλος σου έχει λείψει και τον θέλεις έξω. Μέσα. Τον θέλεις έξω. Μέσα. Γιατί δεν τρώει και σένα. Λοιπόν, έχω τρόπο να ξεφύγω. Στέργιο. Κολοτριπίδος. Δεν θέλει. Εγώ μπορώ να το πάρω την αγκαλιά μου, δεν φοβάμαι. Φύγε Χριστιανέλα, γάμις. Είπατε ότι μαλακία. Πήρε την πρώτη θέση από το ψινάκι μου. Την πουτάνα. Του πήρα μια πίπα τον κύριο Μικρούτσικο.